Ο Άγιος Ιάκωβος ήταν ένας τέτοιος, όπως περιγράφει αυτός εδώ ο άνθρωπος του Θεού, μυστικός, ησυχαστής. Δεν μπορέσαμε να τον καταλάβουμε, ούτε κι εμείς που είμαστε κοντά του. Ήταν πολύ μόνος του, όπως οι περισσότεροι Άγιοι έπασχαν από πνευματική μοναξιά και αναζητούσαν τρόπους αγιοπνευματικούς να μετακινούνται δια του αγγέλου τους και να κάνουν παρέα, να συνομιλήσουν. Από έναν περιστατικό που έπρεπε να το πει ο Άγιος Κεφαληνίας Δημήτριος, ο οποίος όμως νομίζω το ανάφερε πλέον και δικαιούμαι να το πω. Δεν μου το είπε εμένα ο Άγιος Πορφύριος, ούτε το σούτο μάλλον ο μυστικός Ιάκωβος. Επήγαινε ο Δημήτριος, τότε φοιτητής και αυτός, να εξομολογεί τον στο γέρονταν Ιάκωβο και ο Δημήτριος. Αλλά πήγε να δει τον Άγιο Πορφύριο και του λέει, ποιος είναι ο γέροντάς σου? Του λέει, ο γέρον Ιάκωβος. Α, του λέει, με το γέροντά σου τα λέμε τακτικά. Πώς τα λέτε, του λέει? Πηγαίνουν απάνω, του λέει, και κουβεντιάζουμε. Ποιος σας παίρνει, πότε πηγαίνετε, του λέει? Δεν το ακούσαμε καμιά φορά. Του λέει, πνευματικό το τρόπο. Αλλά πάει και το σώμα. Μην νομίζεις, του λέει, ότι γίνομαι κανένα φάντασμα. Του λέει, δηλαδή πώς γίνεται αυτό? Του λέει, κοίταξε τώρα που θα πας, επειδή ο Ιάκωβος, του λέει, δεν τα λέει αυτά και μου απαγορεύει να μιλώ, αλλά να, του λέει, δεν ξέρω γιατί, κάποτε ίσως χρειαστεί να το πεις. Πήγαινε, του λέει, εκεί που είναι το νεκροταφείο της Μονής, του Οσίου Δαβίδ, είναι η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου. Έχει έναν πεύκο. Κάτω από τον πεύκο θα δεις δύο στίβες από κροκάλες, από πέτρες. Η μία κάθεται ο Ιάκωβος και την άλλη κάθομαι εγώ, όταν το Πνεύμα του Άγιον του ζητήσω να πάω κι εγώ να βρω έναν άνθρωπο μου, φίλο, ομότροπο, να συνομιλήσουμε. Και πηγαίνετε γερόντα τακτικά και ομιλείτε τουλάχιστον μια φορά την εβδομάδα, όποτε το αισθανθώ ανάγκη. Ο Ιάκωβος, να σκεφτείς, του λέει, δεν το αισθάνεται αναγκαίο αυτό. Αλλά κάνει, του λέει, αγάπη για τη δική μου ανάγκη. Πηγαίνει ο Δημήτριος εις τον Ιάκωβο και του λέει, έχετε ευχές, του λέει, γέροντα, από τον πατέρα Πορφύριο. Ευχαριστώ. Έτσι όπως μιλούσε αρχοντικά ο γέροντας. Μου είπαν ότι έρχεται. Πού έρχεται? Ότι έρχεται εδώ και τα λέτε. Σου είπε αυτό το πράγμα? Ναι, μου είπε, του λέω. Και, όχι, παιδί μου, δεν έρχεται. Παιδί μου, γίνεται, του λέει, γέροντα, να λέει ψέματα ένας Πορφύριος? Μα μου είπεν, του λέει, και πού συνομιλείτε? Τι σου είπεν δηλαδή? Εδώ στον Άγιο Γεώργιο, πίσω στον Πεύκο. Σου είπεν και αυτό? Και του είπα να μην μιλά. Αυτός ήταν ο μυστικός Ιάκωβος. Σου άνοιγε, μπορούσε να είναι ο πιο οικείος σε σένα, να μιλά για ώρες, για θαύματα, αλλά τα θαύματα είναι η φανέρωσης, η έξωθεν φανέρωσης της άλλης φυσικής, της φυσικής του Θεού. Η ζωή των Αγίων είναι πάντοτε πολύ μυστική. Μόνον Άγιος μπορεί να αναγνωρίσει Άγιον. Και αυτό που έκανα σε εμάς, εγώ έτσι αισθάνομαι τουλάχιστον, Άγιε Σισανίου, δεν ξέρω εσύ. Ο Ιάκωβος τι μας έκαμνε? Μας άνοιγε λίγο την πόρτα, όπως λέμε στα κυπριακά, κρόνυχτα. Μας άφηνε να σταθούμε μέχρι εκεί και βλέπαμε ότι είχε μεγάλο σπίτι, μεγάλο σαλόνι, μεγάλο πλούτο, εκατομμυριούχος ήταν, λέει και ο Νίκος πολλές φορές ο γιατρός. Αλλά σου έλεγε, νεοφυτέ μου, Παύλο μου, ως εδώ μπορείς να δεις, τα άλλα να αγωνιστείς εσύ. Subscribing to our channel is free and helps us a lot. Don't forget to like our videos and leave a comment. Thank you for your support.